αφορμή για αυτήν την ερώτηση, η οποία σήμερα έρχεται ως επίκαιρη στην Ολομέλεια, έγινε ειλικρινά ένα γεγονός, το οποίο ήταν αφορμή όμως, όχι η αιτία. Επισκέψεώς μου στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου στη Θεσσαλονίκης. Για όσους γνωρίζουν την γεωγραφία της περιοχής, γειτονιάζει με τον νομό Κιλκής. Την επομένη της εφημερίας, οι γιατροί και το νοσηλευτικό προσωπικό, θα τολμούσα να πω και η διοίκηση, σύσσωμοι προσήλθαν όταν είδαν την επίσκεψή μου στο νοσοκομείο για να μου πούν το απαράδεκτο για αυτό το νοσοκομείο, που στην κυριολεξία είναι ένα λαμπρό νοσηλευτικό ίδρυμα, 1.500 τόσοι ασθενείς σε μία ημέρα. Επίκειται η κατάρρευσή του εάν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Και επειδή σας είπα γειτονιάζει με τον νομό μου, είδα πάρα πολλούς ασθενείς νοσηλευομένους από τον νομό Κιλκής. Και προφανώς ανακάλεσα στη μνήμη μου αυτά που συμβαίνουν τα τελευταία 4 χρόνια, για να μην ενοχοποιείται μόνο η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ. Έχει 4 χρόνια, κύριε Υπουργέ, που στην περιφέρεια υφίσταται κίνδυνος θάνατος γύρω από την περίθαλψη ασθενών. Και δεν έχω και κανένα πρόβλημα, εάν με ακούν και οι εισαγγελείς του Αριού Πάγου και όπου δει, να καταθέσω για οτιδήποτε. Δεν διασπείρω κενά δαιμόνια, δεν κινδυνολογώ. Αυτή τη στιγμή νοσοκομεία της περιφέρειας Πέριξης Θεσσαλονίκης δεν εφημερεύουν 3 έως 7 κλινικές τις 30 ημέρες του μήνα. Αντιλαμβάνεστε τον ασθενή που προσέρχεται στο νοσοκομείο Κιλκής ή του Πολυγύρου να τον παραπέμπει ο νοσηλευτής στο νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Είναι πρωτάκουστο αυτό που συμβαίνει. Δυστυχώς συμβαίνει επί σειρά ετών. Δεν συνιστά άλοθη η κατασπατάληση των πόρων υγείας που έγιναν. Αν θέλετε να αναμετρηθούμε και γι' αυτό, ελέγξτε, εξεταστική θέλετε, προκαταρτική, να τελειώσει αυτό το παραμύθι. Δεν μπορεί συνεχώς να το επικαλούμαστε όταν υγειονομικά η περιφέρεια κινδυνεύει κάθε μέρα. Θα απαντήσει ο Υφυπουργός Υγείας, ο κύριος Σαϊδώνης. Υγείας και αλληλεγγύης. Κοινωνικής αλληλεγγύης. Μας έχετε μπερδέψει με το αλληλεγγύης και το κοινωνικής... Θα μου επιτρέψετε, κύριε Πρόεδρε, μια υπέρβαση, γιατί είναι αλήθεια ότι στο τέλος της δευτερολογίας μου οχλήθηκα στην παρατήρηση σε σχέση με τις σχολικές μονάδες και την συγχώνευση των σχολείων. Ναι, κύριε Τζάκη, όταν και εφόσον υπάρχουν μονάδες σχολικές με έναν μαθητή, πρέπει να κλείσουν. Είναι αντιπαιδαγωγικό. Έτσι. Λοιπόν, μόνο μην ανοίγετε άλλα θέματα από αυτά που συζητάμε. Ζήτησα συγγνώμη για την υπέρβαση, κύριε Πρόεδρε. Όχι, αλλά να μην ανοίγετε άλλα θέματα. Επανέρχομαι στο θέμα μας. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά την ερώτηση του αγαπητού συναδέλφου κ. Κιλτίδη. Κύριε Κιλτίδη, είναι αλήθεια στην τοποθέτησή σας μέσα και στη γραπτή ερώτησή σας, που ουσιαστικά μιλάτε και για μια παθογένεια η οποία προϋπήρχε και για την οποία είχε την ευθύνη η κυβέρνηση, η οποία ήταν τον προηγούμενο διάστημα και έχει, ομολογώ, τεράστιες ευθύνες. Είναι προς τιμή σας που τις αναγνωρίζετε αυτές τις ευθύνες. Το θέμα είναι λοιπόν στο διατάφτα τώρα, σε σχέση με το κομμάτι που υπάρχει για την κατάσταση των περιφερειακών νοσοκομείων και συγκεκριμένα της δικής μας περιφέρειας, γιατί και εγώ από εκεί πέρα πάνω είμαι και έχω μια γενικότερη εικόνα. Ναι, το Παπαγεωργείο αποτελεί ένα μεγάλο φορικτό της υγείας. Αυτό είναι μια αλήθεια. Ναι, το Παπαγεωργείο δέχεται χιλιάδες ασθενείς όταν και εφόσον εφημερεύει. Και αυτό είναι αλήθεια. Το ζήτημα είναι ότι αυτή η πολύ μεγάλη εισρωή ασθενών για το θέμα έχει να κάνει ότι αυτή τη στιγμή αποτελεί ένα κόσμημα για την υγεία. Έχει να κάνει γιατί αυτή τη στιγμή παρέχει μια υψηλή παροχή υγείας και εκ των πραγμάτων καταλαβαίνετε, δεν μπορεί κανείς να αποκλείσει έναν ασθενή να το προτιμήσει ή όχι. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι όταν και εφόσον υπάρχει ένα σύστημα εφημερίας το οποίο το προσδιορίζει η Τρίτη και η Τέταρτη ΥΠΕ, όταν και εφόσον εφημερεύει το Παπαγεωργείο, εφημερεύει και το Άγιο Παύλος. Από εκεί πέρα δεν μπορούμε εμείς να οδηγήσουμε τους ασθενείς και να τους πούμε θα πηγαίνετε εκεί και όχι εκεί. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτό αποδεικνύει τι. Πόσο πολύ μεγάλη ανάγκη έχω από τέτοιες μονάδες υγείας σε όλη την Ελλάδα, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε ένα τεράστιο θέμα το οποίο ουσιαστικά έχει να κάνει με την παροχή υγείας σε κάθε πολίτη, σε κάθε άνθρωπο. Τώρα, σε σχέση με την κατάσταση των περιφερειακών νοσοκομείων, δεν είναι τόσο τραγική η κατάσταση, κύριε Κιλτίδη. Σε σχέση με το κομμάτι που αφορά για το Κιλκής, η ενημέρωση την οποία εγώ τουλάχιστον έχω είναι ένα νοσοκομείο το οποίο δεν έχει προβλήματα. Αυτά τουλάχιστον δείχνουν τα στοιχεία τα οποία μας έχει καταθέσει η υγειονομική περιφέρεια και μπορεί να ανταποκριθεί πάρα πολύ καλά και ανταποκρίνεται με τον καλύτερο τρόπο, αν εξαιρέσει ένα πρόβλημα που έχει με την ουρολογική κλινική του,
όλα τα υπόλοιπα τμήματά του λειτουργούν με τον καλύτερο τρόπο. Όπως επίσης εκείνο το οποίο κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι μέσα από τις πολιτικές μας, είναι να προσπαθήσουμε να ενισχύσουμε τα περιφερειακά νοσοκομεία και ιδιαίτερα στις πρωτεύουσες των νομών, για να μπορέσουν πραγματικά και αυτά τα νοσοκομεία να δώσουν τη δυνατότητα της αποσυμφόρησης από το κεντρικό νοσοκομείο και φυσικά να παρέχουν υψηλή ποιότητα υγείας. Και όλη η πολιτική μας κινείται σε αυτό το πλαίσιο. Και η πολιτική μας λοιπόν κινείται σε αυτό το πλαίσιο και αποδεικνύεται, παραλαμβάνω, γιατί πριν από λίγο μου δόθηκε η ευκαιρία να απαντήσω, πρώτα απ' όλα από το ότι σήμερα κλείνουμε όλα τα κενά του νοσηλευτικού και ιατρικού προσωπικού, όπως επίσης προχωρούμε και σε δράσεις που έχουν να κάνουν με πρωτοβουλίες που αφορούν μέσα από το ΕΣΠΑ εξυγχρονισμό και ανακαίνιση νοσοκομείων. Όπως επίσης και τη δυνατότητα να πάρουμε όλο τον απαιτούμενο ιατροτεχνικό εξοπλισμό για να μπορέσουν τα νοσοκομεία μας να έχουν την υψηλή παροχή υγείας. Τώρα, στο κομμάτι που έχει να κάνει με τις εφημερίες, εδώ πέρα πρέπει να γνωρίζει ότι πρώτα απ' όλα υπάρχει μια ενιαία αρχή πληρωμών και ότι σε ό,τι αφορά τα ποσά, μιλάμε για 32 εκατομμύρια για την τρίτη ΥΠΕ και 50 εκατομμύρια για την τέταρτη. Δηλαδή, 82 εκατομμύρια ευρώ περίπου και κάτι χιλιάδες αφορούν το κομμάτι των εφημεριών. Σε ό,τι δεν αφορά τον Παπαγεωργίου, το ελληνικό κράτος πληρώνει 32, για το ΜΕΝ 2010 29 εκατομμύρια 700.000 και για το 2011 είναι γεγραμμένη η πίστοση του 32 εκατομμύρια ευρώ. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι εδώ πέρα υπάρχει μια πολιτική η οποία αποδεικνύει έμπρακτα το ενδιαφέρον της πολιτείας, γιατί προσπαθούμε με τις δυνάμεις που έχουμε, αυτές τις δυνάμεις σήμερα που μας έχει αφήσει δυστυχώς η προηγούμενη κυβέρνηση, να αντιμετωπίσουμε αυτά τα προβλήματα. Και επαναλαμβάνω, τα αντιμετωπίζουμε με τον καλύτερο τρόπο. Ο Κωνσταντίνος Κιλτίδης για τη δευτερολογία του, 3 λεπτά. Είναι γνωστό ότι τον εκτιμώ απεριόριστα τον συνάδελφο και υφυπουργό και επειδή εχρημάτισα κι εγώ υφυπουργός χωρίς να έχω αρμοδιότητες και να απαντώ για κάποιον άλλον που έχει την αρμοδιότητα, όχι ότι δεν εκτιμώ τους δύο άλλους συναδέλφους στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, αλλά δεν μπορώ ειλικρινά παρά να τον χρησιμοποιήσω εντός εισαγωγικών, να μου επιτραπεί έκφραση, για να μεταδοθεί ένα μήνυμα όχι μόνο στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, κύριε Υφυπουργέ, αλλά ιδίως στον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Αυτή τη στιγμή, το καταθέτω στα πρακτικά, έκλεισε η μία από τις δύο ΜΕΘ του ΑΧΕΠΑ. Αυτά τα πράγματα μόνο σε τριτοκοσμική χώρα θα μπορούσαν να έχουν συμβεί. Όσον αφορά το νοσοκομείο Κιλκής, επειδή δόξα τω Θεώ, τυχάει να το γνωρίζω καλύτερα και έχουν δει τραγικές εικόνες το φως της δημοσιότητας, κατά κοινή ομολογία, διακομματική ομολογία, δεν υπάρχει σκαλί πιο κάτω για το ιστορικό νοσοκομείο του Κιλκής από αυτό που βιώνει τον τελευταίο χρόνο, κύριε Υφυπουργέ. Δεν είναι μόνο η ουρολογική. Είναι η οριλά, είναι οι αναισθησιολόγοι που δεν μπορούν να κάνουν διακομιδές. Είναι απίστευτα αυτά που συμβαίνουν. Καταθέτω τα σχετικά έγγραφα όσον αφορά τη ΜΕΘ του ΑΧΕΠΑ. Και να ξέρετε ότι έχει διορθωθεί μετά την ερώτησή μου και τον θόρυβο που προκλήθηκε, διότι διορθώθηκαν και οι εφημερίες στη Θεσσαλονίκη. Και πάλι όμως εκεί κάποιοι φαίνεται δεν συναισθάνονται ή δεν κατέχουν, δεν γνωρίζουν την ανθρωπογεωγραφία της περιοχής. Βάζουν το ΑΧΕΠΑ που δεν έχει ορθοπαιδική ούτε με ευτική κλινική μαζί με το Παπαγεωργίου. Και αντιλαμβάνεστε ότι έτσι συσσωρεύονται τα περιστατικά αυτά στο ένα το νοσοκομείο. Μια καλύτερη κατανομή και επιμερισμός, αν το θέλετε, στην ανθρωπογεωγραφία της Θεσσαλονίκης θα λύσει αυτό το ζήτημα. Τώρα, νοσοκομείο Κατερίνης, νοσοκομείο Βερίας. Είναι απίστευτα αυτά που συμβαίνουν, κύριε Υφυπουργέ. Όταν στο παρελθόν, επειδή είμαι υγειονομικός μαχόμενος γιατρός του ΕΣΥ, συνέβαινε μια κλινική να έχει έλλειμμα έναν γιατρό, να λείπει ένας γιατρός, έκλεινε το νοσοκομείο γιατί δεν μπορούσε να εφημερέψει μια κλινική τις 30 ημέρες το μήνα. Ιεραρχήστε τα πράγματα, ζητήστε από τον Πρωθυπουργό να προτάξει κάποιους οικονομικούς πόρους για απλά πράγματα. Αλής του μνήμης βεβαίως είναι οι προσλήψεις του νοσηλευτικού προσωπικού που συνέβησαν τα τελευταία χρόνια. Έτσι είναι και αφορούν την προηγούμενη κυβέρνηση. Αλλά και τώρα όμως, επί 1,5 και πλέον χρόνο, δεν είδαμε να γίνεται εκείνη η τιτάνια προσπάθεια για να καλυφθούν τα κενά όπως έπρεπε στο νοσηλευτικό. Εάν προταχθούν δηλαδή οι οικονομικοί πόροι για κάποιες χιλιάδες, 6-7 χιλιάδες νοσηλευτικό προσωπικό μέσα σε μία διετία και κάποιες εκατοντάδες ιατρών, 700 με 800 είναι αυτοί οι οποίοι χρειάζονται, τότε τουλάχιστον θα είχαμε σε αυτόν
τον έρμο τόπο, σε αυτή τη δύσμηρη πατρίδα, ανθρώπους οι οποίοι θα νοσήλευαν στοιχειωδώς, υποτυπωδώς θα έλεγα, αρρώστους. Αυτή τη στιγμή είναι απίστευτα αυτά που συμβαίνουν. Ειλικρινά κάνω έκκληση να μεταφερθεί το αίτημα όχι μόνο στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου. Πάση θυσία να πάει πιο ψηλά. Αυτή τη στιγμή πεθαίνουν άνθρωποι, σας λέω. Και δεν θέλω να πω περισσότερα. Αλλά ψάξτε το, διερευνήστε το και αν εγώ λέω κάτι το οποίο είναι ψευδές, ειλικρινά να το ομολογήσω δημόσια. Ευχαριστώ. Ο Υφυπουργός, ο κ. Σαϊδώνης. Κύριε συνάδελφε, είναι η αλήθεια ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο σημείο εκείνο που, όπως έχουμε δεσμευτεί, ανοίγουμε την υπόθεση που έχει να κάνει με τις πολιτικές υγείας. Επαναλαμβάνω, βρεθήκαμε δυστυχώς σε μια πάρα πολύ δυσάρεστη οικονομική κατάσταση. Και είναι αλήθεια ότι ο προσανατολισμός μας όλος ήταν πάνω σε ένα οικονομικό πεδίο. Δώσαμε μια τεράστια προσπάθεια να κλείσουμε όλο αυτό το πιθάρι των Δαναίδων, από το οποίο δυστυχώς αιμορραγούσε ο ελληνικός λαός. Γιατί ο ελληνικός λαός ουσιαστικά αιμορραγούσε από την πολιτική την οποία δυστυχώς είδαμε το προηγούμενο διάστημα από τη Νέα Δημοκρατία και την κυβέρνησή της. Αυτό το θέμα λοιπόν σήμερα έχει ολοκληρωθεί. Αυτό το οποίο είχαμε υποσχεθεί και είχαμε δεσμευθεί για το ΕΣΥΝΕΤ, για την μηχανοργάνωση, για την οικονομική αποτύπωση και την διαρροή έχει τελειώσει το κεφάλαιο. Σήμερα λοιπόν μιλάμε για τις πολιτικές υγείας. Και οι πολιτικές υγείας που μας αφορούν είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες. Και επειδή θίξατε ένα θέμα χαριτολογώντας περί αρμοδιοτήτων, μία ομάδα είμαστε στο Υπουργείο Υγείας. Όλοι είμαστε υπεύθυνοι. Είτε έχουμε είτε δεν έχουμε αρμοδιότητες. Άρα λοιπόν οι πολιτικές που αφορούν το κομμάτι αυτό είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες. Και για πρώτη φορά μετά από 100 χρόνια έχει γίνει μια τεράστια τομή. Και έχει να κάνει με τον Εθνικό Οργανισμό Πρωτοβάθμιας Υγείας. Είναι τεράστια η τομή η οποία έγινε. Σήμερα ο κάθε πολίτης μπορεί αύριο το πρωί από τις 1 Ιουνίου να επιλέγει τον γιατρό του. Αυτή την τομή λοιπόν σήμερα υπερασπιζόμαστε, όπως επίσης θα επαναλάβω και θα πω το εξής, ότι για πρώτη φορά στη χώρα μας ένα άλλο γεωφύρι της Άρδας γίνεται πραγματικότητα και έχει να κάνει με τον υγειονομικό χάρτη. Όπου εκεί πέρα θα έρθουν να διορθούν αυτά τα οποία πριν από λίγο διατυπώσατε και είπατε. Μέσα από τον υγειονομικό χάρτη λοιπόν που όλες οι κυβερνήσεις εξάγγειλαν και που ποτέ δεν τον είδαμε, σήμερα είναι πραγματικότητα. Μπορούμε να ξέρουμε ανά πάσα στιγμή, ανά πάσα σημείο τι γίνεται. Τι γίνεται και γιατί. Να ξέρουμε δηλαδή ποια είναι τα υγειονομικά στοιχεία μιας περιοχής και να ξέρουμε ποιες πολιτικές πρέπει να ασκήσουμε και για ποιο λόγο. Αυτά είναι δεδομένα λοιπόν τα οποία θα μας βοηθήσουν στο πώς θα πάμε σε ανάπτυξη μονάδων υγείας, γιατί πρέπει να πάμε και ποιο είναι το περιεχόμενό τους. Αυτές οι πολιτικές λοιπόν σήμερα είναι μπροστά μας, εξελίσσονται. Και είναι μια πραγματικότητα. Δεν είναι κάτι που λέμε ότι θα κάνουμε τον υγειονομικό χάρτη. Τον έχουμε κάνει. Είναι μια πραγματικότητα της πολιτείας. Η επόμενη κυβέρνηση, όποια κυβέρνηση μπορεί να στηριχθεί πάνω σε αυτό και να παράξει πολιτικές. Τώρα, σε σχέση με το κομμάτι που, για να γίνουμε πολύ πιο συγκεκριμένοι, εδώ υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Προσλήψεις ιατρικού προσωπικού στο νοσοκομείο σας. Έχουμε πάρει, αγαπητέ συνάδελφε, και για να υπάρχει και ενημέρωση των ψηφοφόρων και πολιτών σας, καρδιολογίας. Έχει τελειώσει η κρίση. Προσλαμβάνεται. Παθολογίας. Έχει τελειώσει η κρίση. Προσλαμβάνεται. Οριλά. Έχει τελειώσει η κρίση. Προσλαμβάνεται. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτά τα κενά για τα οποία πριν από λίγο τα 5, αν δεν κάνω λάθος που μας περιγράψατε, τα 3 έχουν τελειώσει. Ναι, τα 3 έχουν τελειώσει. Έχουν τελειώσει τώρα. Τώρα. Ο κ. Σαχινίδης είναι εδώ. Ο κ. είναι εδώ. Έχει υπογράψει. Κοιτάξτε, κύριε συνάδελφε, εδώ μιλάμε για πραγματικότητες. Πραγματικότητες, τις οποίες δεν συζητάμε ποτέ. Άμα κάνουμε συγκρίσεις από το 2004 μέχρι και σήμερα, θα δούμε ότι δεν υπάρχει πουθενά σύγκριση. Πουθενά σύγκριση στο κομμάτι το τι τελικά υπήρχε ως προτεραιότητα και το τελικά προσηλήθηκε. Τώρα, σε σχέση με το νοσοκομείο σας, γιατί και αυτό πρέπει να σας ενδιαφέρει, στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων στους εθνικούς πόρους έχει γραφεί σε ό,τι αφορά την προμήθεια ξενοδοχειακού και ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού για τη νέα πτέρυγα του νοσοκομείου 5.561.000 ευρώ για την προμήθεια του νοσοκομείου. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι εδώ πέρα. Όχι, δεν περιμένετε καθόλου. Όχι, διάλογο και ολοκληρώστε. Τον Απρίλη, σημειώστε την ημερομηνία που σας λέω. Σημειώστε την και ελάτε να μας κρίνετε μετά. Τέλος Απρίλη, ελάτε να μας πείτε γι' αυτό. Τέλος Απρίλη, ελάτε να μας πείτε γι' αυτό. Ευχαριστούμε. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχουν και θα μπορούσα να ρυθμίσω όλα τα νοσοκομεία της περιφέρειας. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Καταλαβαίνετε λοιπόν εδώ υπάρχει μια πολιτική πάρα πολύ συγκεκριμένη και έχει να κάνει με την αναβάθμιση στην υπόθεση της υγείας.